Hi στο YouTube μου. Okay, actually, έχω να σου πω 5-6 προβλήματα. Ξεκινούμε με το πρώτο, αρχικά εντάξει είναι καλά δικά μου γυαλιά, απλά αρέσαν μου και πάνω μου. Και actually νομίζω έχω την ίδια μία οποία με τη Μαρλένα, so it's fine. Έχω τα νεύρα. Βασικά όχι, δεν έχω τα νεύρα, προκαλούν μου τα νεύρα. Κάτι άνθρωποι που κανονικά δεν θα έπρεπε καν να τους ήξερα, δηλαδή κάνω regret την ώρα και τη στιγμή που δεν σε γνώρισα, δηλαδή αλήθεια δεν πάει άλλο τούτη κουβέντα. Και θα περάσουμε μωρό τώρα με την Κάιλι μας, την κουινάρα μας. Η Κάιλι είναι το σκηνή της Μαρλένας και του Ανδρέα. Αγάπη μου. Εντάξει, φοβάται με νομίζω αυτή τη στιγμή επειδή έχω τα νεύρα, αλλά είμαστε με την Κάιλι. Μαζί με εκείνους τους παλάβους, παιδιά, εγώ κουράστηκα γιατί, εντάξει αρχικά γιατί έρχονται όλοι πάνω μου επειδή νομίζω at this point δεν κάνω κάτι λάθος εγώ. Τραβώ έτσι τοξικούς ανθρώπους και κρατώ τους και δεν ξέρω τι να κάνω. Βέβαια τώρα ξέρω. Block, cause this shit is not gonna work for me. Και γιατί όταν πω εγώ ότι έχω παράπονο για κάτι, όχι κανείς overreact. Όχι κυριολεκτικά. Όχι κυριολεκτικά όμως. Κατευθείαν μόλις πω κάτι εγώ, κάνεις overreact πάλι, καθίσεις και κάνεις overthink, χωρίς λόγο, δεν υπάρχει καν τούτο, γιατί κάνεις από το τέλος του κόσμου και χαραστώ. Εγώ στο τέλος φαίνομαι η πιο πελή του κόσμου, φαίνομαι ότι έχω πρόβλημα και πρέπει να πάω ψυχολόγο, να σου πω ένα, αλλά εξαιτίας κάποιων ανθρώπων, αναγκάζομαι actually εγώ να πρέπει να πηγαίνω στο ψυχολόγο. Actually είναι ξαναπιά, νομίζω να με βοηθήσει όμως. But anyways, να βάλω και με λίγο lip gloss. Έχω καταλάβει γιατί με κάνουν να φαίνομαι ότι έχω πρόβλημα, επειδή δεν έχω πρόβλημα εγώ. Actually, έχετε εσείς, όχι εσείς τώρα που θεωρείτε, επειδή είναι. Βασικά μιλώ για συγκεκριμένους. Και τι άλλο, ένα λεπτάκι να σκεφτώ. Και όχι μόνο, literally δεν έκαμε τίποτε για εμένα. Τίποτε. Και εγώ έκανα τα πάντα για μένα τουλάχιστον. Εγώ έτσι θεωρώ τουλάχιστον. Εντάξει, εγώ δηλαδή προσπαθώ το έναν το άλλο. Και τούτος να μου παίζει το μάγκ, μα πάμε καλά. Πάμε fucking καλά. Έχω πρόβλημα νομίζω. Και όχι μόνο να μου παίζει τον έξυπνο, δηλαδή. Ποιος νομίζει ότι είσαι κυρία μου, δηλαδή. Εγώ. Γιατί πρέπει να τα ανοιχτώ τούτα όλα. Εγώ νομίζω ότι ήμουν που I can change him και μπορώ να το κάνω και πια να παίξω και εγώ την ψυχολόγια για ένα face, ας πούμε. Όχι, actually, δεν την έπαιξα, αλλά κατάλαβες τι εννοώ, ας πούμε. Ήμουν κάπως, I can change him. Μπορώ να τον κάνω καλά εγώ, όχι, δεν μπορώ να τον κάνω καλά και αντιθέτως, μπορώ να τον κάνω καλά εκείνον, αλλά εγώ τώρα είμαι κατά, στον εγκέφαλο μου. Ψυχικά, δεν είμαι καλά. Τάχα πρέπει, αλήθεια, θέλω να πάω κάπου που να μένει οι άνθρωπους και να μείνω για μια εβδομάδα και να κάνω. Βασικά να πάρω και τους 5 μου φίλους, 6 ξέρω εγώ, να πάω για μέ. Ή όχι, ή ακόμα καλύτερα, να πάω μαζί με τους φίλους μου ένα ταξίδι, μακριά από όλους που ξέρω και όλων των κύκλων που ξέρω, τα χάτια ξέρουν και οι φίλοι μου, και να πάμε σε μια άλλη χώρα, να κάνουμε, δεν ξέρω, να αλλάξουμε ονόματα, να πούμε ψέματα για τις συνήθειες μας, δεν ξέρω καν, να λέμε πιο κάτι καταλάβεις και εντάξει, μάνα, να το δει και κανένας από τους φίλους μου, να μου πει, εγώ είπα ότι δεν θα και εγώ να μου κάνω, but it's fine, I'm gonna get it over it sooner or later, whatever. Οκ, παιδιά, τώρα να κάνουμε ένα break που τούτο όλο το πρόβλημα που έχω στον εγκέφαλο μου, επειδή έμεινε και θέλαμε καφέ. Για να 10 τη νύχτα, by the way. Να σας κάνω introduce την αυτή μου τώρα, ένα λεπτάκι. Okay, cheers. Nice. This is the first time that we're gonna try the coffee. Κάμε τα κάμερα, αγόρι μου. Okay. Να. Taste it. Like this? Ναι. Να. It's okay. Yes. But it's... Yours is better. Yours is sweet. Yes, why did you... I would love to eat. Obviously it's better. Okay. Anyway, thank you, bye! Από ό,τι βλέπετε, ο καφές δεν επέτυχε εμένα. Εννοείται πως δεν θα πετύχαινε, επειδή εγώ να πάθω ουλαριακά. Και plus, να σας πω κάτι που κατάλαβα. Ευτυχώς, τουλάχιστον οι φίλοι μου παίρνουν καλά την παιδεία που παίρνω πάντα διότι κάτι, ας πούμε, για να κάνουν εντρεχτή τη ζωή της κάπως. Δεν ξέρω, όχι γιατί και εκείνοι παίρνουν τα καλύτερα, αλλά γενικά, αλληλοβοηθούμαστε με τα stories που έχουμε συνέχεια. Anyways, αυτό ήταν το επεισόδιο το σημερινό. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Block him. Αυτά.